Ο Κύριος θα ερημώσει τη γη και θα την καταστρέψει. Την όψη της θα την παραμορφώσει και θα διασκορπίσει τους κατοίκους της. Όλοι την ίδια θα έχουν τύχη. Ο ιερέας και ο λαϊκός, ο Κύριος και ο δούλος του, η οικοδέσποινα και αυτή που την υπηρετεί, ο πολιτής και ο αγοραστής, ο δανειστής και εκείνος που δανείζεται, ο πιστωτής και ο φιλέτης. Η γη θα ερημωθεί και ολοκληρωτικά θα ελεηλατηθεί, γιατί ο Κύριος τον είπε αυτόν τον λόγο. Η γη πενθεί, μαραίνεται. Ο κόσμος όλος φθήρεται, διαλύεται. Ο ουρανός και η γη καταραίουν. Η γη από τους κατοίκους της μολύνθηκε, γιατί τους νόμους παραβήκαν. Τις εντολές της καταπάτησαν, αθέτησαν και την αιώνια διαθήκη. Γι' αυτό η κατάρα κατατρώει τη γη και οι κάτοικοι της τιμωρούνται. Κάηκαν οι κάτοικοι της γης, δεν έμειναν παρά μονάχα λίγοι. Μαραίνεται το αμπέλι, στερεύει το κρασί. Όλοι όσοι ήταν χαρούμενοι στενάζουν. Ο εύθυμος ήχος των τυμπάνων σταμάτησε. Ο θόρυβος εκείνων που ξεφάντωναν τελείωσε. Κι οι τόνοι της κιθάρας οι χαρούμενοι σωπάσαν. Δεν τραγουδούν πια πίνοντας κρασί. Πικρίνει η γεύση των ποτών για εκείνους που τα πίνουν. Η εγκαταλειμμένη πόλη καταστράφηκε. Όλα τα σπίτια κλείστηκαν. Κανένας πια δεν μπαίνει εκεί. Θρηνούν στους δρόμους. Δεν υπάρχει πια κρασί. Κάθε ευθυμία χάθηκε. Έφυγε η χαρά από τη χώρα. Μόνο η ερήμωση έμεινε στην πόλη. Η πύλη της συντρίφτηκε. Έγινε ρήπια. Πάνω στη γη και ανάμεσα στους λαούς θα συμβεί αυτό που συμβαίνει όταν τεινάζουνε τα λιόδεντρα ή όταν ψάχνουν για τσαμπιά στου τριγητού το τέλος. Τιμή στο δίκαιο. Εγώ όμως είπα, αλίμονό μου, καταστράφηκα, χάθηκα. Η απιστία όλο και πολλαπλασιάζεται. Τρόμοι, λάκοι και παγίδες σας περιμένουν κάτοικοι της γης. Όποιος ξεπεράσει τον τρόμο θα πέσει μες στο λάκκο και όποιος από το λάκκο βγει θα πέσει στην παγίδα. Γιατί ανοίγουν οι καταράκτες του ουρανού και τα θεμέλια της γης δονούνται. Σπάζει η γη και γίνεται συντρίμμια. Τσακίζεται με ορμή και συγκλονίζεται. Η γη τρικλίζει σαν το μεθυσμένο και σαν καλύβα ταλαντεύεται. Η ανομία της θα τη βαρύνει τόσο, ώστε θα πέσει και πια δεν θα μπορέσει να σηκωθεί. Την ημέρα εκείνη θα τιμωρήσει ο Κύριος στα ύψη της δυνάμεις των ουρανών και κάτω εδώ της γης τους βασιλιάδες. Θα συναθριστούν όλοι μαζί σαν τους φυλακισμένους μες στο λάκκο, κλεισμένοι μέσα στο υπόγειο το ανήλιαγο, κι ύστερα από πολύ καιρό θα τιμωρηθούν. Θα κοκκινήσει σελήνη από ντροπή και ο ήλιος θα χλωμιάσει, γιατί ο Κύριος του σύμπαντος θα βασιλεύει στην Ιερουσαλήμ, πάνω στο όρος Σιών, κι η δόξα του θα λάμπει μπροστά στους πρεσβυτέρους του. Εσύ είσαι ο Θεός μου, Κύριε, εσένα υμνώ. Δοξάζω το όνομά σου, γιατί έκανες έργα θαυμαστά. Οι προαιώνιες βουλές σου εκπληρώθηκαν όλες πιστά. Σωρό λιθάρια έκανες στην πόλη, έγινε ρήπια η οχυρωμένη πόλη. Τον εχθρόν η Ακρόπολη δεν είναι πόλη πια, ποτέ δεν θα ξαναχτιστεί. Γι' αυτό ένας ισχυρός λαός θα σε δοξάσει. Η πόλη θα σε φοβηθεί των βίαιων εχθρών. Έγινες καταφύγιο των ταπεινών, των δύστιχων καταφυγή μες στην απόγνωσή τους. Στέγαστρο για την καταιγίδα, απόσκιο για τον καύσωνα, για τη μανία των τυράννων είναι σαν χειμωνιάτικη νεροποντή, σαν καύσωνα σε γη φρυγμένη. Πνίγεις εσύ των αλαζόνων το θόρυβο, όπως τον καύσωνα μετριάζει του σύννεφου η σκιά, έτσι τις θριαμβευτικές κραυγές σταματάς των τυράννων. Ο Κύριος του σύμπαντος θα ετοιμάσει πάνω στο όρος Σιών για όλους τους λαούς συμπόσιο με τα πιο νόστιμα εδέσματα. Συμπόσιο με εκλεκτά κρασιά λαγαρισμένα. Εκεί,
Απάνω στο βουνό θα καταργήσει το πένθυμο πέπλο που όλους σκεπάζει τους λαούς, το νεκρικό σεντόνι που όλα σκεπάζει τα έθνη. Θα καταργήσει το θάνατο για πάντα και θα σφουγγίσει ο Κύριος ο Θεός τα δάκρυα σ' όλα τα πρόσωπα και θα εξαλείψει του λαού του την ντροπή σ' όλη τη γη. Το είπε ο Κύριος ο ίδιος. Τη μέρα εκείνη θε να πούν, αυτός είναι ο Θεός μας. Σ' Αυτόν ελπίσαμε και μας έσωσε. Αυτός είναι ο Κύριος. Σ' Αυτόν ελπίσαμε. Τώρα ας χαρούμε και ας πανηγυρίσουμε, γιατί Αυτός μας σώζει. Την ημέρα εκείνη στη χώρα του Ιούδα θα ψάλουν το τραγούδι αυτό. Έχουμε πόλη ισχυρή για να την προστατεύσει, έβαλε ο Κύριος τείχη και προπύργια. Ανοίξτε διάπλατα τις πύλες να μπει το δίκαιο έθνος. Το έθνος που φυλάει την πίστη, που ο νους του μένει σταθερός. Ο Θεός του εξασφαλίζει την ειρήνη, γιατί ο λαός του τον εμπιστεύεται. Στον Κύριο να έχετε πάντα εμπιστοσύνη, γιατί ο Κύριος ο Θεός είναι αιώνιος βράχος. Ταπείνωσε όσους κατοικούσαν στα ψηλώματα, την πόλη την απρόσιτη την κρέμισε. Την κρέμισε ως τη γη, την έριξε στο χώμα. Τα πόδια των φτωχών, των δύστιχων τα βήματα θα την καταπατήσουν. Κύριε, ο δρόμος του δικαίου είναι ευθύς. Εσύ ευθυγραμμίζεις τη διαδρομή του δικαίου. Κύριε, περιμέναμε τις κρίσεις σου, όποιες κι αν είναι αυτές. Ο πόθος μας είναι πάντα το όνομά σου να θυμόμαστε. Τη νύχτα η ψυχή μου σε ποθεί, από τα βάθη μου σ' αποζητάω. Όταν οι κρίσεις σου εφαρμόζονται στη γη, μαθαίνει τη δικαιοσύνη η οικουμένη. Αλλά ο ασεβής, ακόμα κι όταν τον ελεείς τη δικαιοσύνη δεν τη μαθαίνει. Ακόμα και στη χώρα της ευθύτητας κάνει το κακό. Δεν βλέπει τη μεγαλοσύνη του Κυρίου. Το χέρι σου είναι υψωμένο, Κύριε, μα οι εχθροί σου δεν το βλέπουν. Ας δουν το ζήλο σου για το λαό σου και ας ντραπούν. Ναι, η φωτιά ας κατακάψει τους εχθρούς σου. Κύριε, μας δίνεις την ειρήνη, γιατί εσύ τα έργα μας τα ολοκληρώνεις. Κύριε, Θεέ μας, άλλοι αφεντάδες μας εξουσίασαν και όχι εσύ, αλλά εμείς μονάχα εσένα δοξάζουμε. Εκείνοι είναι νεκροί και δεν θα ξαναζήσουν. Οι σκιές δεν θα αναστηθούν, γιατί εσύ ήρθες τιμωρός και τους εξόντωσες. Κάθε τι εξαφάνισες που τους θυμίζει.